Άννα μου, για κράτα λίγο αυτά να ανοίξουμε το χάρτη, να καταλάβουμε και που βρισκόμαστε και τι βλέπουμε. Το κόσμος δηλαδή μας έχει. Λοιπόν, καταρχήν να σου πω ότι είμαι ενθουσιασμένη με το που έχουμε ξεκινήσει, γιατί έχω επιτέλους καπετάνισσα γυναίκα και Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. τις θέλω τις γυναίκες δυναμικές. Να οδηγούν και σκάφη και αυτοκίνητα και τα Εντάξει, πάντα. εμείς εδώ όλα τα κάνουμε. Μπράβο και καλά κάνετε. Λοιπόν, είμαστε στη Βουρβουρού, ακριβώς, σε ένα πολύ ιδιαίτερο τόπο, 120 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη, 60 από τον Πολύγυρο. Πάμε να μας κάνεις μία βόλτα τόσο στη λιμνοθάλασσα της Βουρβουρούς, όσο και στο σύμπλεγμα των νησιών. 9 κατηγραμμένα στους τουριστικούς οδηγούς, πολλά περισσότερα μικρά βέβαια, έτσι. Ακριβώς. Εμείς ξεκινήσαμε από την παραλία εδώ της Βουρβουρούς. Εμείς ξεκινήσαμε από εδώ. κάπου από εδώ, πήγαμε απέναντι και πήραμε παράλληλα τις ακτές στο νησί Διάπορος. Το Αυτή τη μεγαλύτερο στιγμή νησί. είναι το μεγαλύτερο νησί από όλα. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε κάπου εδώ και έχουμε ακριβώς απέναντί μας τη Βουρβουρού, το πανέμορφο αυτό δάσος που βλέπετε, και μετά ακολουθούν όλα τα άλλα νησάκια εδώ πίσω. Μου έλεγες κάτι καταπληκτικό στη διαδρομή μας, ότι εδώ στο Διάπορο υπάρχουν εξοχικές κατοικίες. Πάρα Εσείς λοιπόν πολλές. δεν έχετε ονομάσει τις παραλίες και τα κολπάκια αυτά τα πανέμορφα, Ακριβώς. αλλά τα λέτε κάπως ιδιαίτερα. Πώς ακριβώς? Λοιπόν, ανάλογα με το όνομα του ιδιοκτήτη. Δηλαδή εδώ τώρα σε αυτή την ακτή, επειδή αυτό το σπίτι εκεί πίσω είναι ενός καθηγητή, είναι πολύ παλιό σπίτι, έχει γίνει πριν από 30 χρόνια, λέμε θα πάμε στο καθηγητή την ακτή. Βέβαια υπάρχουν και κάποιες ονομασίες που τις έχουν δώσει εδώ οι ντόπιοι, αλλά είναι 2-3 μέρη μόνο. Κυρίως από τους κατοίκους, του Ναι. καθηγητή, του Αμερικάνου, του Ακριβώς, δασκάλα. ακριβώς, του Βουλινού, του Γλεούδη, κάπως έτσι είναι τα πράγματα εδώ. Ωραία. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε να κάνουμε πάμε. αυτή τη βόλτα. και Να τα πάμε. κατοικία. Ωραία, να μας δώσουμε τις κάρτες μας και ξεκινάμε. Δεν κατεβαίνετε εδώ να δείτε πόσο ρηχά είναι. Λιμνοθάλασσα κανονική εδώ, Ανούλα, Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ ρηχά τα νερά. Μέχρι το γόνατο τα νερά στη Βουρβουρού. Δάσκαλε, Ακούω. εδώ είμαστε στη λιμνοθάλασσα της Βουρβουρούς, η μπούκα μας, Το λιβάρι. στο λιβάρι. Το αρχαίο βιβάριο. Εδώ το 70 οι Βυζαντινοί αναφέρουν ότι υπήρχε αυτή η λιμνοθάλασσα και την εκμεταλλευόταν για αλλιεύματα, για αλάτι, για πολλά πράγματα. Την νοικιάζαν μάλιστα σε διάφορους για να την εκμεταλλευτούν έτσι, σαν ηχθειοτροφείο, φυσικό ηχθειοτροφείο. Ξέρουμε έτσι πώς προκλήθηκε γεωλογικά όλη αυτή η περιοχή. Αυτή η περιοχή συγκεκριμένη πιστεύω ότι είναι δημιουργία σεισμικών δονήσεων, τεκτονικών σεισμών. Αλλιώς δεν μπορεί να συμβεί. Τόση μια πλειάδα νησών, αλλιώς δεν μπορεί να συμβεί. Και πάρα πολλές ξέρες στη μέση της λιμνοθάλασσας. Ναι, είναι αυτές οι βυθίσεις που γίνονται σε τεκτονικούς σεισμούς και απομένουν κάποια επάνω ή πολλές φορές ανυψώνονται κάποια βυθίσματα. Να μην πούμε βέβαια για τα νερά ότι είναι πάρα πολύ ζεστά, γιατί είναι και πολύ ρηχά. Τα χρησιμοποιούν, εδώ πέρα κάνουν μπάνιο για ρευματισμούς. Όσοι πάσχουν από αθλητικά Γεωματικά. έρχονται και μπαίνουν μέσα στο λιβάρι, στη λιμνοθάλασσα και κάνουν μπάνια. Αυτοί οι άνθρωποι που φέρουν τώρα αυτό το πρόβλημα θέλουν να λύσουν. Και εμείς μπάνιο θέλαμε να κάνουμε, αλλά έχουμε πολλή δουλειά. Έχουμε παρακάτω. δρομολόγιο. Ωραία, πάμε. Γεια σας, Κύριε γεια σας. Θανάση. Τι
κάνετε? Καλά. Μπράβο. Ήρθα να σας βρω εδώ στη Γαλήνη, στο Χερσόνησο Μέγας Τείχος, έτσι δεν τη λένε. Έτσι τη λένε, μπράβο. Γιατί μου είπαν ότι τα χρωτικό σας θα με πάρετε σε ένα σημείο. Φυσικά και θα σας πάω σε ένα ψηλό σημείο να δείτε όλο το μέρος, περισσότερο μέρος. Όλη τη Βουρβουρού με τα Όλη τη νησάκια. Βουρβουρού με τα νησάκια. Πάμε να ανεβούμε. Πάμε.